Μπράβο, τέτοια θέλω από εσάς, παιδιά. Είναι Κατερίνα για να τους δείξουμε, για να δείξουμε εδώ σε ορισμένα στελέχη του Αντένα τι σημαίνει σοου. Γιατί πραγματικά εδώ κοντεύουν να το διαλύσουν όλοι, χωρίς αντίπαλο παίζουμε. Τα άλλα κανάλια δεν έχουν σοου. Και εμείς ας πούμε έχουμε αυτό με τα τραγούδια, το X Factor. Και όπου βγάζουμε τους ανθρώπους τους καλούς και έχουμε αποτυσιώσεις και τα σχετικά, μεγάλο πρόβλημα, θα το είδες. Βεβαίως τι συνέβη με την Ελευθερία, η οποία θα είναι κοντά μας αργότερα. Και έχουμε και το Next Top Model, όπου επίσης αδικούνται κορίτσια και τα βλέπω να κλαίνε. Και θέλω να πω, τόσο καιρό που είστε εδώ, σας έκανα ποτέ να κλάψετε? Ποτέ. Όχι, κύριε Θέμη, πολύ καλός. Ποτέ. Εξαιρετικός. Παρότι έχεις κάνει αταξίες. Έχεις κάνει κάποιες αταξίες. Έκανε αταξίες. Τώρα. Έκανε αταξίες για το κορίτσι όμως. Εσύ δεν ξέρω να μάθει, οι οποίες όμως θα προβληθούν σε ένα περιοδικό, γι' αυτό θα περιμένουμε να τις δούμε και να τις κρίνουμε. Διότι, όπως έχει πει και ο Ιησούς και ο Αντώνης Σαμαράς, μην κρίνεις ή να μην κρυθείς. Έτσι, θα είναι μια δύσκολη βραδιά, θα την περάσουμε μαζί. Έτσι, ενωμένοι. Πάμε κύριε Θέμη. Απέναντι στο κακό με το στρατή.